Ο επιχείλιος έρπης είναι ένα συχνό και ενοχλητικό πρόβλημα που μπορεί να εμφανιστεί ξαφνικά. Υπάρχει όμως ένας απλός, φυσικός τρόπος που μπορεί να βοηθήσει στην ανακούφιση των συμπτωμάτων. Και για να τον εφαρμόσετε, ρίξτε μία κουταλιά της σούπας από ξηραμένο κασκόμηλο σε ένα φλιτζάνι βραστό νερό και αφήστε το να μουλιάσει για περίπου 15 λεπτά. Στη συνέχεια, στραγγίστε το υγρό και προσθέστε μία κουταλιά της σούπας, πιπερόριζα καθώς και λίγο μέλι για να γίνει πιο ευχάριστο. Καταναλώστε το ρόφημα μέσα στη διάρκεια της ημέρας έως και 3 φλιτζάνια. Η συγκεκριμένη συνήθεια μπορεί να συμβάλλει στην ανακούφιση των συμπτωμάτων ακόμα και μέσα σε 24 ώρες. Προσοχή όμως, αν τα συμπτώματα επιμένουν ή εμφανίζονται συχνά, καλό είναι να συμβουλευτείτε έναν ειδικό. Αν θέλετε να παραγγείλετε κάποιο από τα προϊόντα που αναφέρονται σε αυτό το βίντεο, θα βρείτε τους σχετικούς συνδέσμους από κάτω.